Καλωσορίζουμε και τον Μάκη Βορύδη, τον Υπουργό Επικρατείας, στην απόψινή μας βραδιά. Ένα σχόλιο, κύριε Βορύδη. Δεν ήταν μια καλή ημέρα για τη Νέα Δημοκρατία, είπε ο Πρωθυπουργός νωρίτερα το αποτέλεσμα. Εντάξει, προφανώς κάτι καλύτερο περιμέναμε. Απ' την άλλη μεριά, ας κάνουμε λίγο τους αριθμούς μας. 13 περιφέρειες, 8 της Νέας Δημοκρατίας. 13 θέλατε. Ήταν λάθος που βάλατε τόσο ψηλά το πύχη. Αυτό τώρα, επειδή τα ακούω και τα ξανακούω σε επιχείρημα. Εντάξει, άμα σήμερα είχατε κερδίσει και τις 13, όμως θα πανηγυρίζατε. Προφανώς. Ναι. Τώρα που τις χάσατε, τι, είναι λάθος επιχείρημα? Όχι, είναι λάθος επιχείρημα στο εξής. Ότι το ότι βάζουμε στόχο τις 13 περιφέρειες, λέει κάποιος, γιατί βάλατε στόχο τις 13 περιφέρειες? Τι να κάνουμε, αφού έχουμε πρόταση σε 13, τι να βάζουμε, 12. Όχι, γιατί 13. Δεν εννοούν αυτό που εγώ με συγχωρείτε. Εννοούν ότι βάλατε πολιτικό πρόκριμα για τις εκλογές αυτές. Δεν είναι θέμα αριθμού 13 ή 8. Αλλά είναι θέμα ότι επιλέξατε να τις πολιτικοποιήσετε λέγοντας ότι η Νέα Δημοκρατία θα κερδίσει όλες τις περιφέρειες. Θα μπορούσε να είχε πει 5. Ναι, θα μπορούσε να. Δεν θα μπορούσε τώρα. Τι να πει, θέλω 5 ή θέλω 3. Όλες τα έλεγα. Για να τον αφήσουμε να απαντήσει, αφού καλωσορίσουμε και την κυρία Πέττη Πέττη. Θα μπορούσατε να το αφήσετε στην αυτοδιοίκηση. Τι να κάνουμε? Να το αφήσετε αυτοδιοικητικά. Αυτό όταν λέτε ξέρετε, εμείς θα κερδίσουμε, το έχετε πολιτικοποιήσει, προσωποποιήσει, ταυτοποιήσει με εσάς. Πολύ ωραία. Αυτό όμως έγινε από όλους. Εσείς το ξεκινήσατε. Αυτό έγινε και γίνεται και σωστά γίνεται από όλους. 13 ζητήσαν όλοι? Όχι, όχι. Το ενδιαφέρον ερώτημα, δεν κύριε Πρόεδρε. Δεν το είπανε όλοι, κύριε Βορύδη. Δεν είπε το Πασόκ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να κερδίσει 13 περιφέρειες. Μια θερμή παράκληση την οποία θέλω να απευθύνω. Να συμπληρώσω τρεις λέξεις και μετά να διακοπώ. Δεν έχω αντίρρηση. Αλλά κύριε Βορύδη, μα δημιουργείται πολλά ερωτήματα. Λοιπόν, ωραία. Έχετε δίκιο. Το Βορύδη. Δεν υπάρχει. Σωστό. Λοιπόν, ένα λεπτό χωρίς διακοπή, κύριε Βορύδη. Λοιπόν, λέω το εξής. Όλα τα κόμματα κάνανε προτάσεις. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, και ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε προτάσεις. Και βέβαια το σημαντικό ερώτημα είναι όταν κάνεις προτάσεις, κάνεις προτάσεις για να χάσεις? Κάνεις προτάσεις για να κερδίσεις. Όλα τα κόμματα διεκδικούν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτό έκανε και η Νέα Δημοκρατία. Όλοι βάλανε τους στόχους τους. Οι στόχοι τους λοιπόν είναι, όταν κάνω πρόταση και λέω, ποιον είχε τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν θυμάμαι, στην Αθήνα, τον Ιωακιμίδη. Το Γιώργο δεν είχε, ξέρω εγώ, στην Αττική. Στην περιφέρεια. Στην περιφέρεια, έτσι, το Γιώργο είχε. Ωραία. Λέω, τον έβαλε τον άνθρωπο για να χάσει? Τον έβαλε τον άνθρωπο για να κερδίσει, να διεκδικήσει στην περιφέρεια. Ναι, αλλά δεν μας απαντάτε, κύριε Βορύδη, άμα ήταν λάθος. Τι βάλατε το στόχο 13 στα 13. Πάμε λοιπόν τώρα. Λοιπόν, κύριε Βορύδη, όταν είναι δήλωση. Όταν είναι δήλωση του ίδιου του Πρωθυπουργού. Γιατί είναι λάθος? Γιατί μας ακυρώνεται έτσι? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ποιο είναι τώρα το πολιτικό αποτέλεσμα? Αυτό να δούμε, κάνουμε σούμα. Όχι, κύριε Βορύδη, συγκεκριμένα είναι ή δεν είναι μια ήττα της Νέας Δημοκρατίας σήμερα? Πώς είναι, έχουμε κερδίσει τις 8 περιφέρειες. Οι 4 είναι δεξιοί, βγάλανε ένα. Όχι συνολικά, ότι είναι κάποιοι. Θα πρέπει να πάρουμε 100% δηλαδή. Ναι, δηλαδή. Πρόσεχε τώρα, επειδή είπαμε 13. Αν παίρναμε 12, θα είχαμε πέσει τώρα στο πάτωμα. Πρέπει να πάρουμε 100%. Έχουμε πάρει 54% την πρώτη φορά στην Αττική. Έχουμε πάρει 60% στην Κεντρική Μακεδονία. Αυτό όντως είναι το 60%. Συγγνώμη, δεν είναι ένα μήνυμα. Κύριε Βορύδη, δεν είναι ένα μήνυμα ότι χάσατε. Εγώ δεν έχω αντίρρηση, ό,τι νομίζω. Θεσσαλονίκη, αυτό δεν είναι ήττα. Αυτό που λέει ο. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Θεσσαλία. Να πω λοιπόν. Δεν είναι ήττα. Να πω λοιπόν. Μάσατε σε Δήμου στην Αττική που είχατε νεοδημοκράτη στηριζόμενο από την Νέα Δημοκρατία υποψήφιο και έχασε σε αρκετέ περιπτώσει. Σε αρκετέ περιπτώσει. Στο Δήμο Ζωγράφου, για παράδειγμα. Δεν έχουμε δώσει. Δεν έχουμε δώσει. Επιτρέψτε μου. Επιτρέψτε μου. Προφανώ κάτι. Και δεν μα ακούει, κύριε Βορύδη. Είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ η έκκλησή μου για τι τρει φράσει δεν είναι. Πάμε, πάμε, πάμε. Αλλά έχω υψηλέ φιλοδοξίε. Και υπομονή. Και υπομονή. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έχει δίκιο. Λοιπόν, πάμε, κύριε Βορύδη. Να πω. Άρα λοιπόν τι λέω. 8-4-1 είναι το αποτέλεσμα των περιφερειών. Κακό δεν το λες. Μπορεί να μην ήταν. Θέλαμε να είναι και λίγο καλύτερο. Αλλά οκ. Είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο δείχνει σε πολύ μεγάλο βαθμό
την, ας το πω, επικράτηση της Νέας Δημοκρατίας στην αυτοδιοίκηση. Το 8 είναι ο Δημοκράτης, οι 4 τι είναι, αντάρτες. Δεξί. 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 Ο είναι ο Δημοκράτης, οι οποίοι δεν ήταν οι προτινόμενοι. Και τον κύριο Αμανατίδη, είμαστε στα ίδια έδρα πριν λίγο. Όλοι ρε παιδιά, γιατί. Τότε κάνατε λάθος. Εντάξει, τώρα που αντάρτες έγιναν. Τώρα προκαλείτε την τύχη σας, κύριε Βορύδη. Πάντως, ο κύριος Αμανατίδης δεν δήλωνε αντάρτες. Τη φιλοδοξία. Τη συμπληρώνει. Είναι σαν να μου λέτε ότι επειδή έφυγε ο Μέση από την Μπαρσελόνα και πήγε στην Παρίσι Σεν Ζερμέν και μετά τη έριξε τη Μπαρσελόνα 4 γκολ. Η κέρδισε η Μπαρσελόνα γιατί ήταν δικός της παίχτης φρύ. Θα ήταν σωστό το επιχείρημα και η αναλογία, κύριε Μαύρο, μάλιστα, εάν κέρδιζε ο ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ. Συγγνώμη. Θα ήταν πάντως, σωστό. Πάντως αυτό που λέγατε πριν. Αλλά δεν κέρδισαν αυτοί. Υπουργέ. Κύριε Βορύδη. Άρα λοιπόν, γιατί το λέω. Πολιτικό συμπέρασμα λοιπόν από αυτό έχουμε βγάλει την προηγούμενη φορά. Όχι κύριε Βορύδη, εγώ μιας και είμαστε την προηγούμενη φορά. Λίγο πριν την πρώτη Κυριακή. Εγώ βλέπετε ότι σας θα ενσωμάτωσα όλα τα αποτελέσματα. Ναι, ένα λεπτό όμως. Έτσι. Γιατί μιλήσαμε για τους αντάρτες. Ο κύριος Μαρινάκης, ακούστε με λίγο κύριε Βορύδη, ο κύριος Μαρινάκης είχε κατηγορήσει τον κύριο Αμανατίδη για πολιτικό τυχοδιοκτισμό. Σωστά. Επίσης, αυτό δεν αναιρεί ότι ο Αμανατίδης είναι προερχόμενος από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν το αναιρεί αυτό. Μπορεί να αναιρεί. Δεν είναι προτινόμενος από τη Νέα Δημοκρατία. Μπορεί να αναιρεί. Άρα κερδίσατε. Οι ψηφοφόροι του κυρίου Αμανατίδη. Βιόλετα, να μπορεί να έχουν και άλλες σοβαρές πολιτικές αντιρρήσεις στις δικές σας προτάσεις. Εσείς τους ενσωματώσατε όλους τους ψηφοφόρους. Άρα λοιπόν, κρατάω το σχόλιο της κυρίας Στάση για τις πολιτικές αντιρρήσεις και ακούω εσάς. Μήπως λέω υπάρχει τελικά κίνδυνος από τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, τον οποίο δεν τον έχουμε συζητήσει. Αρκετά. Λοιπόν, και πάμε να συζητήσουμε μετά για τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, να κάνουμε μια συμφωνία και να τον αφήσουμε να μιλήσει. Και ο κύριος πρόεδρός μου που δεν μπορώ παρά να με διακόπτει. Έχει μονίμως άδεια λοιπόν, διακοπτή. Στο ερώτημα της Έλλης, κύριε Βορύδη. Στο ερώτημα της Υπουργό, θέλω να πω κάτι στον Υπουργό. Όχι, Γιώργο, τώρα μας το χαλάς. Τον έχουμε πρέπει να απαντήσει κάποια στιγμή. Αυτό είναι βέβαιο. Και αμέσως μετά θα έρθω σε εσάς, κύριε Βαρεμένη. Λοιπόν, εγώ λέω το εξής. Είναι πολιτική αντίρρηση. Ακούστε. Η αλήθεια είναι ότι στο δεύτερο γύρο. Τι διαπιστώνεται? Διαπιστώνεται αντισυσπήρωση. Τι είναι η αντισυσπήρωση? Έχω τον υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας, πάνε όλοι απέναντί του. Μας βγάζει κανένα πολιτικό συμπέρασμα αυτό? Μα η Νέα Δημοκρατία δεν ισχυρίστηκε ότι έχει 51%. 41% πήραμε πριν από 3 μήνες. Άρα αν όλοι πάνε απέναντι, προφανώς θα χάσει ο υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας. Mm-hmm. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό των δύο γύρων. Σωστά. Άρα λοιπόν. Γι' αυτό λέω ότι το πολιτικό συμπέρασμα, το κρίσιμο από πλευρά συσχετισμών είναι η πρώτη και όχι η δεύτερη. Και αυτό είναι κάτι που έχουμε λίγο πολύ συνομολογήσει όλοι μία Κυριακή πριν. Τώρα θέλουμε να αναθεωρήσουμε τη συνομολόγηση αυτή. Θεωρώ όχι ορθά για την ακρίβεια της πολιτικής μας ανάλυσης. Για την ακρίβεια της πολιτικής μας ανάλυσης. Να μείνω στο Δήμο της Αθήνας. Ναι. Γιατί εγώ θα παραδεχτώ το εξής. Αυτό που δεν πιστεύω ότι βγαίνει ως πολιτικό συμπέρασμα από τις περιφέρειες. Δεν πιστεύω ότι βγαίνει ο πολιτικό συμπέρασμα. Θεωρώ ότι η Αθήνα έχει ένα ενδιαφέρον. Πολιτικό. Πολιτικό. Ναι. Να τον ακούσω. Γιατί έχει πολιτικό ενδιαφέρον η Αθήνα. Και το λέω παρότι δεν συμφέρει τη Νέα Δημοκρατία αυτό που λέω τώρα, έτσι. Είναι συντακισμός. Αλλά για την ακαιρεότητα της επιχειρηματολογίας τώρα. Λοιπόν, γιατί λέω ότι έχει ένα πολιτικό ενδιαφέρον? Διότι από τη μια μεριά υπήρχε μια ξεκάθαρη υποψηφιότητα της Νέας Δημοκρατίας, Κώστας Μπακογιάννης, στήριξε από τον Πρωθυπουργό ό,τι σήμαινε αυτό. Σωστά. Από την άλλη μεριά. Υπάρχει μία υποψηφιότητα η οποία πολύ ανοιχτά στηρίζεται από ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ, κάτι το οποίο διαφοροποιώ. Καλά, μεταξύ πρώτου και δεύτερου γύρου. Μεταξύ πρώτου και ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί εμείς είχαμε καθαρή στάση από την αρχή με έναν άνθρωπο που προέρχεται ισχύει, που είναι ΠΑΣΟΚ καθαρά. Θα σας δώσω και ένα άλλο. Θα σας δώσω υπέρ σας και έναν άλλο πόντο. Ότι η πολιτική στάση του ΠΑΣΟΚ από τον πρώτο στο δεύτερο γύρο ήταν μία στάση ηγεμονική. Όχι μία στάση διαπραγματεύσεως, δηλαδή ελάτε να μας στηρίξετε. Αυτό είπατε. Και επομένως ήρθαν και να σας στηρίξουν. Έγινε συνάντηση. Και δικαιωθήκαμε. Εκ των πραγμάτων, ναι. Εκ των πραγμάτων, ναι. Λοιπόν, άρα λοιπόν, θα το διορθώσετε, κύριε Βαρμένο, έχω πει κάτι λάθος, αλλά εγώ έτσι το διαβάζω. Πάντως και ο κύριος Ζαχαριάδης το είχε πει και πριν την πρώτη Κυριακή, με συγχωρείτε κύριε Χρυστοδουλάκη, πως αν χάσει θα στηρίξει. Ναι, το είχε πει. Αλλά τι θέλω να πω εδώ. Δεν ξέρω τώρα τι συζήτησαν οι άνθρωποι μεταξύ τους. Πάντως εκείνο το οποίο ήταν, έτσι το κατάλαβα εγώ σαν τοποθέτηση, ήταν βεβαίως εμείς έχουμε τον υποψηφιό μας, έλεγε το ΠΑΣΟΚ. Όποιος θέλει, παιδιά, ας έρθει να το στηρίξει τον υποψήφιο, να τελειώνουμε. Για συνεχίστε το σχόλιο. Τώρα πάμε όμως παρακάτω. Πάμε λίγο παρακάτω. Πάμε λίγο παρακάτω. Τι είναι εκείνο το οποίο συνέβη στην Αθήνα? Συνέβη καταρχάς κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον, ο κ. Μαύρος το έχει παρατηρήσει.
Ο Κώστας Μπαγκογιάννης από τον πρώτο στο δεύτερο. Πολλά έχω παρατηρήσει εκεί. Είδατε, αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον ως ανάλυση. Να μιλάμε τέσσερις πολύ, ώρες. Πολύ ώρα, έτσι είναι. Λοιπόν, προσέξτε, από τον πρώτο στο δεύτερο γύρο ο Κώστας Μπαγκογιάννης χάνει 7.000 ψήφους. 7.000 ψήφους είναι το 15% της εκλογικής του δύναμης. Ναι. Τι είναι εκείνο που συνέβη και έχασε, ενώ προσέξτε, όλοι όταν κάναμε ανάλυση του αποτελέσματος... Καλοπροαίρετα ήταν η αποχή, λέμε εμείς. Ναι, αλλά η αποχή γιατί. Γιατί ξαφνικά αποχή αυτών που ψήφισαν Μπακογιάννη στον πρώτο γύρο, δεν έρχονται να ψηφίσουν Μπακογιάννη στον δεύτερο γύρο. Κάτι λείπει. Ο Πρωθυπουργός στην πλατεία Βικτωρίας. Κάτι λείπει εδώ. Κάτι λείπει. Δεύτερο ζήτημα. Είναι επίσης προφανές, διότι να έχουν συμβεί. Εκεί θέλει περισσότερο ψάξιμο, Δημήτρη. Τι δηλαδή. Ή παίρνει κύριος Δούκας, παίρνει ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Μιλάω και τον ΣΥΡΙΖΑ, τους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, και τους ψηφοφόρους της εξοπλιστικής αριστεράς, και τους ψηφοφόρους του ΚΚΕ, και τμήμα των ψηφοφόρων της άκρας δεξιάς. Τα παίρνει όλα. Όχι, ο Κρανιδιώτης πήγε με Μπακογιάννη. Τα παίρνει όλα. Άσε τι λένε, τι κάνει ο κόσμος, τι ψηφίζει ο κόσμος. Λοιπόν, τα παίρνει όλα και φτιάχνει αυτό το πράγμα. Ένα ενδεχόμενο. Η δεύτερο ενδεχόμενο που πρέπει να το δούμε από την ανάλυση των εκλογικών τμήματων, γι' αυτό λέω θέλει μεγαλύτερη δουλειά σε βάθος εδώ, αλλάζει το εκλογικό σώμα. Δηλαδή τι σημαίνει, πήγανε αυτοί που δεν πήγανε να ψηφίσουν τον κύριο Δούκα ή και κόμματα της αριστεράς στον πρώτο γύρο, πάνε στο δεύτερο. Γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό, δεν έχουν ελπίδα στον πρώτο γύρο, δεν την πιστεύουν τη διαδικασία, βλέπουν μια ελπίδα και ένα παράθυρο στο δεύτερο και κατεβαίνουν να ψηφίσουν. Ναι, κύριε Βορύδη, να σας το πω κάτι. Έτσι. Γιατί αισθάνομαι και ένα από τα δύο συμβαίνει. Το τρίτο είναι το εξής. Αυτός ο κόσμος που έκανε την επιλογή του στην πρώτη, να ένιωσε μια αποστροφή με την προσπάθεια της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού του ίδιου να πάει αγκαζέ με ορισμένους ανθρώπους, θεωρώντας ότι μπορεί να αποτελέσουν την επόμενη μέρα το μακρύ τη χέρι της κυβέρνησης μέσα στη διοίκηση Δήμων και Περιφερειών. Και να ήθελε να στείλει το μήνυμα. Γιατί, συγγνώμη, δεν υποχρέωσε κανείς τον Πρωθυπουργό όντως να πάει δίπλα στον κύριο Μπακογιάννη και να φωτογραφίζεται, ούτε δίπλα στον κύριο Αγοραστό, ούτε δίπλα στον κύριο Στεφανή, ούτε σε κανέναν. Άρα. Όταν αλλάζει αυτός ο σχετισμός, που όντως άλλαξε μεταξύ πρώτης και δεύτερης Κυριακής, και αυτό ενσωματώνεται στα στοιχεία τα οποία λαμβάνει υπόψη ο κόσμος. Αθροίζουν. Ναι, όμως, να μην τριβείς. Αυτό δεν το λέτε για τους άλλους. Αυτά είναι τα ελληνικά. Μην μου μιλάτε όλοι μαζί, δεν ακούω. Έχουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο. Όχι, τους άλλους 8 κερδίσατε. Για τους άλλους 8 που πήγε ο Πρωθυπουργός. Εγώ δεν είπα. Δεν σας πήραξε ο ένας. Κύριε Σπανάκη, μισό λεπτό, 8 στα 13 τα κερδίσατε. Απέχετε πολύ από τον στόχο σας. Λοιπόν, 100% απέχετε πολύ από τον στόχο. Εσείς τον βάλατε. 100% απέχετε πολύ από τον στόχο. Εμείς δεν λέμε. Μεγάλο κόμμα είμαστε. Μεγάλο στόχο είμαστε. Είστε η πρώτη δύναμη. Αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αμφισβήτηση η οποία εκφράστηκε. Νούμερο ένα. Και δεύτερον. Και κλείνω γρήγορα, πολύ γρήγορα. Δεν γίνεται, συγγνώμη. Κυριακή βράδυ, σήμερα είναι μετά τις 10. Δεν γίνεται όταν υπάρχουν αλλαγές των συσχετισμών με δικούς μας ανθρώπους μπροστά στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, που είναι οι δύο μεγαλύτεροι δήμοι της Ελλάδας, να ερχόμαστε εδώ πέρα. Οι παρόντες και να πανηγυρίζουν για τα κυβερνητικά αποτελέσματα όταν ούτε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός δεν το έκανε. Κύριε Χρυστοδουλάκη, ναι. Θα είναι πολύ πιο μετριοπαθής από τον κύριο Σπανάκη. Πώς την προηγούμενη φορά ο Χαρδαλιάς παίρνει 55%. Δεν πήρε 55, κύριε Βορύδη. 54. Όχι, όχι, 47. 46%. 47. Αλλά οκ, okay, ναι, ναι, ναι. 47. Σωστά. Και τώρα στο πρόσωπο του Μπακογιάννη εκφράζεται από δοκιμασίες της κυβέρνησης. Άρα θα τη δώσω εγώ την ερμηνεία. Τι γίνεται. Να δώσω εγώ τη δική μου ερμηνεία. Η απάντηση είναι ότι προφανώς. Προφανώς τα πρόσωπα εδώ έχουν σημασία. Πέρα από αυτό, Υπουργέ, να πω κάτι. Έχουν σημασία. Όχι, κύριε Βαρεμένε, προηγούμε εγώ να τον διακόπτω. Έχω το δικαίωμα. Τα πρόσωπα έχουν σημασία. Κύριε Βορύδη, η ανάλυση που κάνατε και οι συσχετισμοί που αναφέρατε μαζί με τον Δημήτρη το Μαύρο είναι έτσι. Εννοείται οπότε
ότι έχασε προσωπικά ο κύριος Μπακογιάννης. Και επειδή όλο το βράδυ ακούω από όλους όσοι έρχονται εδώ. Οι υποψηφιότητες στην αυτοδιοίκηση. Ναι, αλλά το λέτε μόνο για το Δήμο της Αθήνας. Έχουν και προσωπικά χαρακτηριστικά αισθάνομαι, τώρα. Αισθάνομαι ότι η Νέα Δημοκρατία κρεμάει στα μανταλάκια τον κύριο Μπακογιάννη. Αυτό ιτήθηκε στην πραγματικότητα και όχι. Τώρα δεν θα βγει τώρα από εδώ ζουμί. Να το πω αλλιώς. Δεν ξέρω αν θα βγει ζουμί. Σας λέω ακούστε αυτό το οποίο κατάλαβα εγώ στην ατμόσφαιρα. Ακούστε κάτι. Έχουν ή δεν έχουν σημασία τα πρόσωπα στην αυτοδιοίκηση. Όταν έχουν, αλλά δεν είναι το μόνο. Και στις δύο, να έχουν. Και συμφωνούμε. Πώς παίρνει ο Τζιτζικός στα 60%. Έχουμε 60% στην Κεντρική Μακεδονία. Δεν έχουμε κάτι καλύτερο κάνει. Άρα η περίπτωση που παίρνει η κυρία Κράτσα 35%. Έχουμε 35% στα Ιόνια. Αν έχουμε, παίρνει μόνο τον πυρήνα μας. Ναι, δεν άρα τώρα, κύριε Βορύδη. Θέλω να είναι πω ότι προφανώς στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και εδώ υπάρχει και κάτι αντινομικό μισό δευτερόλεπτο. Εγώ θέλω να μου απαντήσετε σε αυτό που σας είπα. Γιατί ξέρω ότι ξέρετε πως δεν είναι κάτι που. Υπάρχει κάτι αντινομικό στη σκέψη του συναδέλφου μου. Το οποίο λέει το εξής. Ζήτω η αυτοδιοίκηση. Άρα ζήτω και τα πρόσωπά της. Αλλά από την άλλη μεριά, τα πρόσωπα δεν αξιολογούνται. Αξιολογούνται και τα πρόσωπα και η αυτοδιοίκηση. Αλλά όχι αλλά κάτι, κύριε Βορύδη. Όχι όταν μας βολεύει. Τι λέμε, μήπως η Νέα Δημοκρατία, επειδή το εμβληματικό που κατέληξε να είναι ο Δήμος της Αθήνας, κρεμάσει τον Μπακογιάννη και πει... Λοιπόν, εντάξει.